φαίνεται ότι επιβαρύνει το λογαριασμό του ρεύματος η ΕΛΤ με 3 ευρώ. Προφανώς δεν έχετε δει τις άλλες επιβαρύνσεις στην ΔΕΗ. Έχω δει όλα. Όλα διάφορους φορείς, τέλος πάντων, για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και. Και θέλω να σας ρωτήσω, και να σας κοιτάξω στα μάτια και να με κοιτάξετε. Είναι τόσο, τόσο περίεργη δουλειά που κάνουν δημοσιογράφοι και τεχνικοί στην ΕΡΤ, που εσείς λέτε για συρρήκνωση της ΕΡΤ ξανά και ξανά. Προφανώς με το 1,5 ευρώ θα προκαλέσει την οικονομική ασφυξία Κουστέ. Στη ΔΕΗ. Και θέλω να είμαι πολύ ειλικρινής. Επιτρέψτε με να ολοκληρώσω. Παρακαλώ. Και τώρα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι ένα 60 με 70% των εσόδων της ΕΡΤ πάνε στο δημόσιο χρέος, που θεσπίσατε εσείς. Και θέλω μια απάντηση. Μην τα μπλέκετε τα πράγματα. Οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ πρέπει να φοβούνται την έλευση της Νέας Δημοκρατίας. Μην τα μπλέκετε τα πράγματα, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Και δεν τα μπλέκουμε, είναι η αλήθεια. Θα πρέπει, θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε το χρόνο πίσω. Δεν θα γυρίσουμε το χρόνο, αλλά 5 λεπτά πριν. Γνωρίζετε τα πράγματα ότι η ΕΡΤ αυτή τη στιγμή με πραγματικούς αριθμούς λειτουργεί με ένα πολύ μικρό ποσό. Ακούστε. Δεν είναι έτσι όπως τα λέτε τα πράγματα. Δεν λειτουργεί καθόλου με ένα πολύ μικρό ποσό. Λειτουργεί με ένα υπέροχο ποσό το οποίο πληρώνουν οι Έλληνες φορολογούμενοι. Και εγώ είμαι ο πρώτος ο οποίος αναγνώρισα τον αγώνα και την προσπάθεια σε διάρκεια χρόνων των απλών τεχνικών, των απλών εργαζομένων, των απλών δημοσιογράφων, οι οποίοι ζουν με το μήνα. Κάποιοι από αυτούς έχουν μετά από συνύπαρξη πολλών χρόνων κάνει τις οικογένειές τους παντρευτεί ο ένας με τον άλλον. Αντιμετωπίζουν πολύ μεγάλα προβλήματα όπως και σε άλλα συγκροτήματα εκδοτικά, εφημερίδες που κλείνουν, που κινδυνεύει η δουλειά των ανθρώπων κλπ. Αυτό όλα είναι πάρα πολύ δυσάρεστα. Μην μπλέκετε αυτό όμως με τις εξωτερικές παραγωγές, τις υπέροχες σπατάλες οι οποίες υπήρχαν, την κατασπατάληση του. Αν μου επιτρέπετε, με διακόπτε. Ακούστε, δεν κάνουμε διάλογο εδώ πέρα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν συνέβη τύπου. Δεν κάνουμε διάλογο. Αν θέλετε μετά, κάτσουμε σε ένα καφέ να συζητήσουμε. Μπορώ να λέω την άποψή μου. Δεν επιβαρύνεται με τα 3 ευρώ από την ΕΡΤ. Συγγνώμη. Μπορώ να λέω την άποψή μου και την άποψη του κομματός μας. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δημοσιογράφος είμαι και να πω. Μέχρι εκεί όμως, αν μου επιτρέπετε. Μέχρι εκεί. Σας λέω λοιπόν ότι διαχωρίζουμε τους εργαζομένους, τους απλούς εργαζομένους και τον αγώνα τον οποίο δίνουν με την υπέροχη σπατάλη που γίνεται στο ελληνικό δημόσιο από έναν υπερδιωγγωμένο οργανισμό με κομματικά κριτήρια. Είναι δύο εντελώς διαφορετικά πράγματα. Και σε καμία των περιπτώσεων αυτόν τον υπέρογκο λογαριασμό με ένα κομματικό κανάλι που δεν είναι κρατικό κανάλι, που υπηρετεί τα συμφέροντα στεγνά της ελληνικής κυβέρνησης, δεν μπορούμε να το αφήσουμε να συνεχίζει να λειτουργεί έτσι όπως λειτουργεί στην πλάτη των Ελλήνων φορολογωμένων. Λέω αυτό το οποίο λέει όλη η ελληνική κοινωνία. Λοιπόν. Εντάξει.